Κύριε Γενική Γραμματέα, σας καλωσορίζουμε στο νησί μας. Στο νησί μας που απέναντι στην κυβερνητική πολιτική της διάλυσης της δημόσιας δωρεάν υγείας, τα τελευταία χρόνια έχουν αναπτυχθεί μαζικοί αγώνες των υγειονομικών αλλά και του λαού με μεγάλη συμμετοχή, συνέπεια και συνέχεια. Μόνο πέρυσι εδώ στο Ηράκλειο έγιναν δύο μεγάλα παγκρίτια συλλαλητήρια στην Πλατεία Ελευθερίας και μια τεράστια διαδήλωση για το θέμα του Βενιζελίου. Σε αυτούς τους αγώνες, ως Σύλλογος Εργαζομένων του Νοσοκομείου Αγίου Νικολάου, είχαμε την τιμή να βρεθούμε στην πρώτη γραμμή μαζί με τους συναγωνιστές του Σωματείου Παγνή και μαζί με Σωματεία Εργαζομένων και Ενώσεις Γιατρών του νησιού. Βεβαίως, υπήρξαν και υπάρχουν όσοι έντεχνα προσπαθούν να υπονομεύουν τους αγώνες για δημόσια δωρεάν υγεία. Η συμβιβασμένη και φιλοκυβερνητική ηγεσία της Ομοσπονδίας μας, της ΠΟΕΔΗ, οι υποστηριχτές της, αλλά και τοπικά στελέχη του κυβερνώντος κόμματος, προβάλλοντας από προσανατολιστικά και τοπικιστικά ζητήματα. Αυτό το βιώσαμε και το βιώνουμε έντονα στον Όμο Λασιθίου, όπου με την τακτική του διέρη και βασίλευε, μεταξύ των πόλεων του νομού, οι κυβερνητικοί υποστηριχτές προσπαθούν να υπονομεύουν τους λαϊκούς αγώνες για τη δημόσια δωρεάν υγεία, προσπαθώντας να στρέψουν τη μια πόλη του νομού απέναντι στην άλλη για τα θέματα των νοσοκομείων. Δεν φταίει η κυβερνητική πολιτική, λένε κάποιοι. Φταίει ο κακός Άγιος Νικόλαος που μας παίρνει τους γιατρούς. Δεν φταίει η κυβερνητική πολιτική, λένε στον Άγιο Νικόλαο. Φταίει που δεν λειτουργούν τα νοσοκομεία σε Ιεράπτρα και Σιτία και δεν μας φέρνουν το προσωπικό εδώ να δουλέψει. Και το νόημα βέβαια ποιο είναι? Ότι εμείς στο Λασίθι υποτίθεται ότι έχουμε 4 νοσοκομεία, τα οποία 4 νοσοκομεία δεν κάνουν ούτε για ένα, ούτε για μισό δεν κάνουν. Έχουμε 3 αξονικούς τομογράφους σε Ιεράπετρα, Σιτία και Άγιο Νικόλαο. Και προγραμματισμένη τακτική ακτινολογική εξέταση και αξονική τομογραφία δεν γίνεται σε κανένα νοσοκομείο. Αν κάποιος του γράψει ο γιατρός του να κάνει αξονική τομογραφία, δεν μπορεί να πάει να την κάνει σε δημόσιο νοσοκομείο. Θα πρέπει είτε να κλείσει ραντεβού σε ιδιωτικό εργαστήριο, είτε να αναζητήσει ραντεβού στο Ηράκλειο, όπου και εδώ τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Και τι κάνουν τα ιδιωτικά εργαστήρια? Σου λένε, αν θες να έρθεις με τον ΕΟΠΗ και να πληρώσεις μόνο τη συμμετοχή, θα έρθεις σε 4 μήνες. Αν όμως θες να τα πληρώσεις όλα από την τσέπη σου, έχω ραντεβού την άλλη εβδομάδα. Και αναγκάζουν τον κόσμο να πληρώνει και να ξαναπληρώνει τα πράγματα που έχει ήδη πληρώσει με τις ασφαλιστικές εισφορές και με τη φορολογία. Αυτή την περίοδο έχουμε στο Λασίθι το πρόβλημα με τους αναισθησιολόγους. Είναι πανελλαδικό το πρόβλημα. Και πανευρωπαϊκό, λέει ο Γεωργιάδης. Γιατί υπάρχει αυτό το πρόβλημα? Έτσι, μήπως γιατί όλα τα χρόνια έχουν μάθει και οι ελληνικές κυβερνήσεις να πληρώνουν με ψίχουλα τους Έλληνες γιατρούς και αναισθησιολόγους και όλοι τρέχουν αναγκαστικά στις ειρήνες είτε του ιδιωτικού τομέα είτε του εξωτερικού, του Κύπρου και των άλλων χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Εάν πληρώνονταν σωστά οι γιατροί στη χώρα μας, αν όχι τα διπλάσια που λέει ο Γεωργιάδης, αν πέρανε πίσω οι υγειονομικοί και οι γιατροί τα χρήματα που πέρανε μέχρι το 2011, πριν τα μνημόνια, θα φεύγαν από το σύστημα? Αν ήταν οι συνθήκες εργασίας ανθρώπινες? Εάν δεν είχαν συνέχεια από πάνω τους τα εντέλεστε, με το τσεκούρι, θα φύγεις από εδώ να πας στη Σιτία να εφημερεύσεις. Θα φύγεις από το Ηράκλειο να πας στο Ρέθυμνο να εφημερεύσεις. Θα υπήρχε αυτό το κύμα φυγής? Εμείς πρόσφατα χάσαμε μια αναισθησιολόγο και έναν γενικό χειρουργό, οι οποίοι δεν αντέξανε άλλο τις συνθήκες, παραιτηθήκανε και αυτή τη στιγμή εργάζονται σε μεγάλο ιδιωτικό νοσοκομείο και συνεργάζονται με μεγάλο ιδιωτικό νοσοκομείο του Ηρακλείου. Αυτή είναι η πορεία. Διαλύουμε το δημόσιο σύστημα και στρέφουμε έντεχνα τους γιατρούς και το προσωπικό στον ιδιωτικό τομέα. Και εμείς πρόσφατα το συζητήσαμε αυτό και στη Γενική Συνέλευσή μας ως εργαζόμενοι και με μεγάλη ωριμότητα οι συνάδελφοι είπαν ότι προσοχή. Αυτό που παθαίνουμε εμείς τώρα, τα δημόσια νοσοκομεία, θα το πάθουν και τα δημόσια πανεπιστήμια. Όπου θα φεύγουν όλοι οι καθηγητές ή οι περισσότεροι από τα δημόσια πανεπιστήμια και θα πηγαίνουν στα ιδιωτικά και θα τους δίνουν περισσότερα χρήματα. Γιατί αυτό κάνει τώρα ο ιδιωτικός τομέας. Τζιράρι έχει βρει τη δυνατότητα μέσω των κυβερνήσεων που είναι του χεριού τους και προσπαθούν να διαλύσουν τελείως το δημόσιο σύστημα υγείας. Οι μαχόμενοι υγειονομικοί του νομού έχουμε καταφέρει και καταφέρνουμε με την καθοριστική υποστήριξη των δυνάμεων
του ΚΚΕ και της Λαϊκής Σπήρωσης σε ένα μεγάλο βαθμό να έχουμε απομονώσει τις τοπικιστικές φωνές και να έχουν επικεντρωθεί οι λαϊκοί αγώνες στο ζήτημα για την ανατροπή της κυβερνητικής πολιτικής στην υγεία και στα αιτήματα για μαζικές προσλήψεις, για βελτίωση μισθολογικών και εργασιακών συνθήκων, για προστασία της δημόσιας δωρεάν υγείας και μονιμοποίηση των συμβασιούχων. Έτσι, οι λαϊκοί αγώνες στο Λασίθι το προηγούμενο έτος εκφράστηκαν με τρεις εντυπωσιακά μεγάλες συγκεντρώσεις. Το Φλεβάρι στην Ιεράπετρα, το Σεπτέμβρη στη Σιτία και το Δεκέμβρη στον Άγιο Νικόλαο. Σε αυτές τις συγκεντρώσεις οι πόλεις αδειάσανε. Δεν λειτουργούσαν ούτε τα μαγαζιά ούτε τίποτα. Όλος ο κόσμος ήταν στον δρόμο. Η δημόσια δωρεάν υγεία μπήκε στην προμετωπίδα. Αλλά πρέπει να υπάρχει και συνέχεια. Το επόμενο διάστημα έχουμε τις απεργιακές κινητοποιήσεις 22 και 28 Φλεβάρι. Και προετοιμάζεται παλαστιώτικο συλλαλητήριο για τη δημόσια υγεία όλες μαζί οι πόλεις του νομού, με συμμετοχή όλων, για να εκφράσουμε και δημόσια ότι δεν έχουμε μεταξύ μας αντιθέσεις και ότι ο κυβερνητικός τοπικισμός δεν περνάει στο Λασίθι. Δεν θα πρέπει να παραλείψουμε και να ευχαριστήσουμε τη σημαντική κοινοβουλευτική υποστήριξη στους αγώνες μας. Το βουλευτή του ΚΚΕ, του Μανώλη Συντιχάκη, και τους υπόλοιπους βουλευτές της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΚΚΕ, που πάντα βρίσκονται κοντά μας και θέτουν στη Βουλή με αναφορές, ερωτήσεις και επερωτήσεις τα σημαντικά προβλήματα υποστελέχωσης των δομών υγείας του νομού. Το επόμενο διάστημα είναι ιδιαίτερα κρίσιμο. Αφού με αιχμή του δόρατος τον νέο Υπουργό Υγείας, ο οποίος απορούμε αν πηγαίνει καθόλου στο Υπουργείο, οι τηλεοπτικές του εμφανίσεις κάθε μέρα ξεπερνάνε τις 2 με 3, αν δει κανείς, η κυβέρνηση προχωρά στην υλοποίηση της καταστροφικής πολιτικής της για τη διάλυση και ιδιωτικοποίηση του ΕΣΥ. Με την υλοποίηση των επιπληρωμή επαγγελματινών χειρουργείων, με τις απολύσεις συμβασιούχων και την πλήρη επαναφορά των εργολάβων, με την εφαρμογή ιδιωτικονομικών κριτηρίων όπως τα DRG στη χρηματοδότηση των νοσοκομείων και με τη συνέχιση της αποστελέχωσης των δομών υγείας. Απέναντι σε αυτή την επίθεση, ως μαχόμενοι υγειονομικοί, θα προσπαθήσουμε να αντισταθούμε όπως κάνουμε μέχρι τώρα και θα κλιμακώσουμε τους αγώνες μας και για μας είναι ιδιαίτερα σημαντική και ενθαρρυντική υποστήριξη των δυνάμεων του κόμματός σας, του ΚΚΕ. Και πάλι καλώς ήρθατε στο νησί μας, κύριε Γενικέ, και καλούς αγώνες.